Βίβλος γενέσεως Ιησού Χριστού, Ιού Δαβίδ, Ιού Αβραάμ. Αβραάμ εγέννησε τον Ισαάκ. Ισαάκ δε εγέννησε τον Ιακώβ. Ιακώβ δε εγέννησε τον Ιούδαν και τους αδελφούς αυτού. Ιούδας δε εγέννησε τον Φαρές και τον Ζαρά εκ της Θάμαρ. Φαρές δε εγέννησε τον Εσρόμ. Εσρόμ δε εγέννησε τον Αράμ. Αράμ δε εγέννησε τον Αμιναδάβ. Αμιναδάβ δε εγέννησε τον Ναασόν. Ναασόν δε εγέννησε τον Σαλμών. Σαλμών δε εγέννησε τον Βοόζ εκ της Ραχάβ. Βοόζ δε εγέννησε τον Οβίδ εκ της Ρούθ. Οβίδ δε εγέννησε τον Ιεσέ. Ιεσέ δε εγέννησε τον Δαβίδ τον βασιλέα. Δαβίδ δε ο βασιλεύς εγέννησε τον Σολομώντα εκ της του Ουρίου. Σολομών δε εγέννησε τον Ροβοάμ. Ροβοάμ δε εγέννησε τον Αβιά. Αβιά δε εγέννησε τον Ασά. Ασά δε εγέννησε τον Ιωσαφάτ. Ιωσαφάτ δε εγέννησε τον Ιωράμ. Ιωράμ δε εγέννησε τον Οζίαν. Οζίας δε εγέννησε τον Ιωάθαμ. Ιωάθαμ δε εγέννησε τον Άχαζ. Άχαζ δε εγέννησε τον Εζεκίαν. Εζεκίας δε εγέννησε τον Μανασί. Μανασής δε εγέννησε τον Αμών. Αμών δε εγέννησε τον Ιωσίαν. Ιωσίας δε εγέννησε τον Ιεχονίαν και τους αδελφούς αυτού επί της μετικεσίας Βαβυλώνος. Μετά δε την μετικεσίαν Βαβυλώνος, Ιεχονίας εγέννησε τον Σαλαθιήλ. Σαλαθιήλ δε εγέννησε τον Ζωροβάβελ. Ζωροβάβελ δε εγέννησε τον Αβιούδ. Αβιούδ δε εγέννησε τον Ελιακίμ. Ελιακίμ δε εγέννησε τον Αζόρ.